Στο σημερινό βίντεο θα παραμείνουμε στο θέμα των επικείμενων εκλογών, δεν γίνονται και κάθε μέρα άλλωστε, και αφού την προηγούμενη εβδομάδα εξετάσαμε τα χρέη των κομμάτων, αυτή τη φορά θα δούμε απλά, λιτά και κατανοητά πώς γίνεται η ίδρυση ενός κόμματος, με ποιες προϋποθέσεις, πόσο κοστίζει και σε ποιες περιπτώσεις μπορεί η ελληνική δικαιοσύνη να μην εγκρίνει τη συμμετοχή κάποιου σχηματισμού στις εκλογές. Στο κάτω-κάτω, ποιος ξέρει, μπορεί κάποιος από εσάς που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή να είναι ο μελλοντικός ηγέτης της Ελλάδας, οπότε ας κάνουμε τη ζωή του λίγο πιο εύκολη για πανενδεχόμενο. Ξέρω, το λέω νωρίς να ξεμπερδεύουμε. Κάποιοι θα πείτε ότι έκανα το βίντεο επειδή αποκλείστηκε από τις εκλογές στο κόμμα του Κασιδιάρη και μερικών ακόμα, και η αλήθεια είναι ότι από εκεί μου ήρθε η ιδέα. Θα βρεθούν όπως πάντα κάποιοι που θα πούν και τα δύο, μερικοί ότι τον ξεπλένω, μερικοί ότι κάνω προπαγάνδα εναντίον του, κάποιοι ότι έπρεπε να κάνουμε το βίντεο μετά τις εκλογές για να είμαστε σωστοί, αλλά η αλήθεια είναι ότι σε αυτό το κανάλι δεν μας αρέσει και πολύ αυτή η πόλωση που παρατηρείτε τα τελευταία χρόνια, οπότε θα πω τα στοιχεία όπως πάντα ψύχραιμα και αντικειμενικά, και όσοι ακραίοι, πορωμένοι, μη ορθολογιστές και δεν ξέρω τι άλλο νιώθουν ότι θίγονται, μπορούν εννοείται να σταματήσουν κάπου εδώ το βίντεο. Τα είπαμε όλα τα απαραίτητα, οπότε πάμε να μπούμε στο θέμα που έχει και αρκετό ενδιαφέρον. Ένα λεπτάκι όμως, γιατί σε αυτό το κανάλι, εκτός από πληροφορίες στον κόσμο που μας ακούει, δίνουμε και μερικά λεφτά. Στην πραγματικότητα βέβαια δεν τα δίνουμε εμείς προσωπικά, τα δίνει η Cryptomat που μας στηρίζει όλον αυτόν τον καιρό, γι' αυτό μην προχωρήσετε το βίντεο, ακούστε τα πολύ ωραία νέα. Από την Πρωτομαγιά μέχρι τις 31 Μαΐου, οι ιστορικοί περίπατοι μαζί με την Cryptomat, σε μια προσπάθεια να εισάγουν το ελληνικό κοινό στο μέλλον, στον κόσμο των κρυπτονομισμάτων, τρέχει ένα αρκετά ενδιαφέρον giveaway, όπου ένας τυχερός θα κερδίσει ξεκούραστα 200 ευρώ σε bitcoin, τα οποία εννοείται ότι μπορεί να τα εισπράξει ανά πάσα στιγμή. Τι χρειάζεται να κάνετε για να μπείτε σε αυτό το διαγωνισμό? Όχι, δεν θα σας ζητήσουμε να ακολουθήσετε 200 άτομα στο Instagram, να κάνετε πυρουέτες στο σαλόνι σας ή να πιείτε ένα λίτρο καθαρό ταμπάσκο, ξέρω εγώ. Το μόνο που χρειάζεται είναι να γραφτείτε στην Cryptomat από το link στην περιγραφή, εφόσον θέλετε να ασχοληθείτε με αυτό το κομμάτι φυσικά, να κάνετε την πρώτη σας επένδυση από 100 ευρώ και πάνω και τελειώσαμε. Έχετε λάβει μέρος. Δεν σταματάμε όμως εδώ, γιατί σε βλέπω να φοβάσαι για τα 100 ευρώ που θα βάλεις. Μη φοβάσαι, γιατί αν αφήσεις το κατοστάρικο που επένδυσες για 30 ημέρες στο λογαριασμό σου στην Cryptomat με οποιονδήποτε τρόπο, είτε αγοράζοντας και πουλώντας κρύπτο για να κερδίσεις επιπλέον από τις διαφορές τιμών, είτε περιμένοντας απλά την κατάλληλη στιγμή για να ρευστοποιήσεις, θα λάβεις και εσύ και όλοι, ναι όλοι, χωρίς καμία κλήρωση, 20 ευρώ που θα είναι εντελώς δικά σου. Οπότε γράφεστε, επενδύετε 100 ευρώ για 30 ημέρες, παίρνετε όλοι πίσω 20 ευρώ και ένας τυχερός μετά την κλήρωση που θα γίνει στις 31 Μαΐου κερδίζει επιπλέον 200 ευρώ. Ύστερα, όποιος θέλει ρευστοποιεί τα χρήματά του και την αρχική του επένδυση και τα κέρδη του και το δώρο της Cryptomat και πάει τις καλοκαιρινές του διακοπές λίγο πιο άνετα, έχοντας πάρει και τη γνώση του πώς δουλεύουν τα κρυπτονομίσματα. Όλα αυτά με ασφάλεια, όμορφα και νοικοκυρεμένα, βγάζοντας και κέρδος, αφού αν ας πούμε αυτό το κατοστάρικο το αφήνατε στην τράπεζα, εκείνη θα σας επιβράβευε στην καλύτερη περίπτωση με μια πολύ ωραία αναμονή στην ουρά του γκισέ. Και είπαμε, μέχρι τις 31 Μαΐου, οπότε μην αργήσετε. Και αφού σας τα είπα όλα αυτά, πάμε να μπούμε αμέσως στο θέμα μας. Πάμε να δούμε αρχικά πώς γίνεται η ίδρυση ενός κόμματος. Εδώ υπάρχει το θεωρητικό και το πρακτικό κομμάτι. Στο θεωρητικό κομμάτι τα πράγματα είναι σχετικά εύκολα. Εφόσον υπάρχει κάποιος ή κάποιοι που εντοπίζουν προβλήματα στην κοινωνία και πιστεύουν ότι έχουν κάποιες λύσεις, ή εφόσον πρεσβεύουν κάποια ιδεολογία που θέλουν να εφαρμόσουν, αρκεί να πείσουν μερικούς ακόμη ανθρώπους για αυτές τις ιδέες, που κι αυτοί να θέλουν να έχουν ενεργό συμμετοχή και να φτιάξουν μια ομάδα πολιτών που έχει έναν κοινό πολιτικό σκοπό. Αυτό είναι το πιο βασικό φυσικά, αλλά και το πιο εύκολο ίσως κομμάτι. Γιατί από εδώ και κάτω αρχίζουν τα δύσκολα. Το πρώτο που έχει να κάνει το υποίδρυση κόμμα είναι να πάει στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου και να καταθέσει την ιδρυτική δήλωση. Ποιος θα πάει όμως? Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να την πάει απλά όποιος έχει χρόνο εκείνο το πρωί, πρέπει να την πάει ο πρόεδρος του κόμματος ή μια διοικούσα επιτροπή. Αυτό σημαίνει ότι τα μέλη πρέπει προηγουμένως, είτε με εσωτερική ψηφοφορία, είτε με συζητήσεις, είτε με οποιονδήποτε άλλο τρόπο σας αρέσει, να έχουν αποφασίσει για το ποιος θα είναι ο πρόεδρος ή ποιοι θα αποτελούν τη διοικούσα επιτροπή. Εκείνο το πρωί που θα φτάσει η ιδρυτική δήλωση στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου όμως, είναι απαραίτητο να υπάρχουν έτοιμα μερικά ακόμη στοιχεία του κόμματος. Γιατί για να ιδρυθεί το κόμμα, πρέπει όπως και να το κάνουμε να ξέρουμε το όνομά του και το έμβλημά του. Και σε αυτό το κομμάτι υπάρχουν ορισμένοι περιορισμοί. Απαγορεύεται να χρησιμοποιηθεί ως όνομα ή ως έμβλημα οποιοδήποτε σύμβολο θρησκευτικής λατρείας, η σημαία της χώρας ή οποιοδήποτε άλλο παρόμοιο σύμβολο ή σημείο ιδιαίτερης ευλάβειας, ας πούμε εικόνες Αγίων κλπ.
Επίσης, απαγορεύονται ονόματα και σύμβολα που να παραπέμπουν στο πολίτευμα της βασιλείας, όπως ας πούμε το στέμμα ή κάτι παρόμοιο, και γενικά σύμβολα του δικτατορικού καθεστώτος της 21ης Απριλίου ή φωτογραφίες προσώπων που έχουν καταδικαστεί για τη συμμετοχή τους σε αυτό. Επιπλέον, όπως είναι λογικό, θα πρέπει να υπάρχει και κάποια πρωτοτυπία. Δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί όνομα και σύμβολο που χρησιμοποιείται ήδη από άλλο πολιτικό κόμμα. Αφού λοιπόν βρεθεί ο πρόεδρος, βρεθεί και ένα σωστό όνομα και έμβλημα, είμαστε σχεδόν έτοιμοι? Όχι ακόμα. Θα πρέπει αφενός στην ιδρυτική δήλωσή μας να αναφέρουμε, και να το εννοούμε έτσι, ότι η οργάνωση και η δράση του κόμματός μας εξυπηρετεί την ελεύθερη λειτουργία του δημοκρατικού πολιτεύματος. Θα πρέπει δηλαδή να μην προκύπτει βάσιμα με κανέναν τρόπο ότι στοχεύουμε στην παρεμπόδιση της λειτουργίας του πολιτεύματος ή πόσο μάλλον στην κατάλυσή του. Τώρα θα μου πείτε, ελπίζω, δεν είμαστε τίποτα αντιδημοκράτες ή χουντικοί, οπότε με αυτό δεν έχουμε πρόβλημα. Άρα λοιπόν τελειώσαμε? Έχουμε λίγο δρόμο ακόμα. Θα πρέπει επίσης στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου να υποβάλουμε την έδρα του κόμματός μας, πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε ήδη ή να έχουμε νοικιάσει ή αγοράσει κάποιο κατάλληλο ακίνητο, και επίσης το πιο σημαντικό ίσως, την ιδρυτική διακήρυξη ή το καταστατικό του κόμματος, το οποίο θα πρέπει να έχει υπογραφεί από 200 τουλάχιστον πολίτες με δικαίωμα ψήφου. Θα πρέπει δηλαδή να έχουμε ένα μίνιμουμ αποδοχής των ιδεών που πρεσβεύουμε. Αφού τα κάνουμε όλα αυτά τώρα, το ανώτατο δικαστήριο θα ελέγξει λεπτομερέστατα αν είναι όλα εντάξει. Αν ας πούμε και οι 200 που υπέγραψαν το καταστατικό μας έχουν δικαίωμα ψήφου, ή αν δεν διεκδικεί κάποιος άλλος το όνομα ή το έμβλημά μας, ή αν βγαίναμε σε τίποτα κανάλια και φωνάζαμε «Πού σε Παπαδόπουλε» ή δέρναμε τίποτα μετανάστες σε καμιά λαϊκή κλπ. Και εφόσον δεν υπάρχει κόλλημα, η κίνησή μας θεωρείται και επίσημα πλέον πολιτικό κόμμα. Όλα αυτά που είπαμε τώρα απαιτούν σίγουρα αρκετό χρόνο και κόπο για να ολοκληρωθούν. Όμως ο κόπος και ο χρόνος δεν είναι οι μόνες απαιτήσεις, γιατί απαιτείται και χρήμα, αρκετό χρήμα. Χρειάζεται αρχικά να πληρώσουμε και μία σειρά από παράβολα ώστε να είμαστε έτοιμοι να λάβουμε μέρος στις εκλογές. Συγκεκριμένα το παράβολο της κατάθεσης του τίτλου και του εμβλήματος του κόμματος στον Άριο Πάγο, το οποίο έχει μεταβλητό κόστος, πάντως είναι γενικά μερικές χιλιάδες ευρώ. Αυτό όμως είναι μόνο η αρχή, γιατί για να πάρουμε μέρος στις εκλογές τι χρειαζόμαστε? Φυσικά βουλευτές. Το παράβολο για κάθε έναν βουλευτή που πρόκειται να συμμετάσχει με το συνδυασμό μας είναι 150 ευρώ. Και όπως καταλαβαίνετε, χρειαζόμαστε αρκετούς βουλευτές. Επιπλέον υπάρχει και το ζήτημα των ψηφοδελτίων. Βασικά, το κόμμα μας θα πρέπει να καταθέσει σχεδόν 11 εκατομμύρια ψηφοδέλτια στο Υπουργείο Εσωτερικών. Το κόστος αυτό για το χαρτί και την εκτύπωση για τόσο μεγάλο αριθμό, από όσο υπολογίζομαι με τριοπαθείς υπολογισμούς, πρέπει να είναι κατελάχιστον αρκετές δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Και τώρα θα μου πείτε, καλά, το κόμμα θα τα πληρώσει και αυτά? Γενικά μπορεί να τα πληρώσει το κράτος μόνο αν το κόμμα μας έχει συμπληρώσει 70% και άνω σε υποψηφιότητες βουλευτών σε όλη την επικράτεια. Σε απλά νούμερα, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχει τουλάχιστον 330 υποψήφιους βουλευτές στις 60 εκλογικές περιφέρειες της χώρας. Αλλά και τότε, αν αθροίσουμε τα παράβολα για αυτούς τους 330 βουλευτές, το αποτέλεσμα είναι 49.500 ευρώ. Όλα αυτά αποτελούν μόνο το βασικό κόστος, γιατί θα πρέπει να λάβουμε υπόψη και τα έξοδα για το ενίκιο της έδρας του κόμματος, όπως είπαμε πιο πριν, αλλά επίσης και τα έξοδα μετακίνησης, προεκλογικής εκστρατείας, τα λειτουργικά κόστη όπως φως, νερό, τηλέφωνα κλπ. Εδώ να πούμε όμως ότι αν κάποιος θέλει να κάνει κάποιο κόμμα, ας μην αποθαρρύνεται από αυτά, γιατί αφενός πολλά κόμματα μοιράζουν αυτά τα έξοδα, τα παράβολα ας πούμε τα πληρώνει μόνος του ο κάθε βουλευτής ή τα μέλη πληρώνουν μιας μορφής συνδρομή κλπ. Επίσης, μην ξεχνάμε ότι αν καταφέρετε να πιάσετε ένα ποσοστό τουλάχιστον 1,5%, τότε αποκτάτε πρόσβαση στην κρατική επιχορήγηση που θα είναι ένα καλό βοήθημα. Στο κάτω-κάτω τι είναι το 1,5%? Περίπου 90.000 ψήφοι, ανάλογα βέβαια και με το ποσοστό συμμετοχής στις κάλπες. Κλείνοντας, να αναφέρουμε δύο πράγματα και για τη νέα τροπολογία σχετικά με το ποιοι απαγορεύεται να συμμετάσχουν στις εκλογές. Ουσιαστικά αυτό που προσθέθηκε ήταν ότι απαγορεύεται η ίδρυση κόμματος εάν ο πρόεδρος, ο γενικός γραμματέας, τα μέλη της διοικούσας επιτροπής, ο νόμιμος εκπρόσωπος και η πραγματική ηγεσία του κόμματος έχουν καταδικαστεί σε οποιοδήποτε βαθμό σε κάθριξη για τα αδικήματα των κεφαλαίων 1 έως 6 του δεύτερου βιβλίου του ποινικού κώδικα. Εδώ κρατάμε τρία πράγματα. Πρώτη, την έννοια της πραγματικής ηγεσίας. Δεύτερο, το ότι αρκεί η καταδίκη σε οποιονδήποτε βαθμό και όχι απαραίτητα τελεσίδικα. Και τρίτο, τα αδικήματα που περιγράφονται και έχουν να κάνουν με προσβολές του δημοκρατικού πολιτεύματος, προσβολές της διεθνούς υπόστασης της χώρας, εγκλήματα κατά άλλων κρατών, εγκλήματα κατά πολιτιακών οργάνων και κατά του εκλογικού σώματος, προσβολές κατά της πολιτιακής εξουσίας, εγκλήματα κατά της δημόσιας τάξης και κάθε άλλο αδίκημα που επιφέρει ισόβια κάθριξη.
Με απλά λόγια, αν θέλετε να κάνετε ένα κόμμα και έχετε καταδικαστεί για κάτι από τα παραπάνω, έστω πρωτόδικα, έχετε μια ισχυρή παρουσία, ας πούμε στα social media, και ο κόσμος σας ακούει, θεωρητικά μέχρι σήμερα θα μπορούσατε να βάλετε πρόεδρο με ένα ξάδερφό σας για να κοροϊδέψετε τη δικαιοσύνη και εσείς να κάνετε τη δουλειά σας στην προσέλκυση ψηφοφόρων κανονικά. Αυτό πλέον δεν μπορείτε να το κάνετε. Θα πρέπει να σκεφτείτε κάτι άλλο. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Τα σχόλια είναι πάντα ανοιχτά για να γράψετε τη γνώμη σας και πάντα χαίρομαι να τα διαβάζω, οπότε μη διστάζετε. Υπενθυμίζω και την ιστοσελίδα που έχουμε και ανεβάζουμε τακτικά ενδιαφέρον υλικό, καθώς και όλα τα link που βρίσκονται στο κουτί της περιγραφής για όσους θέλουν να στηρίξουν τη δουλειά που κάνουμε όλον αυτό τον καιρό. Για την ώρα λοιπόν σας χαιρετώ και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.